Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Θέμος και σήμερα εδώ στην εκπομπή μας στα πάντα όλα έχουμε και πάλι μαζί μας τον Κεάδα της Χρυσής Αυγής και μπασίστα σκληρού ροκ συγκροτήματος γνωστό ως Γιώργο Γερμενή, επίσης γνωστό ως τον Μπασισταριό. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα. Έχασες κιλά βλέπω. Ναι, αδυνάτησα κάπως. Λογικό είναι. Στην εφαρμογή που φτιάξαμε αυτό το βίντεο, στο Extra Normal, δεν υπήρχε και άλλος πιο χοντρός χαρακτήρας να σε απεικονίσει. Μετά θα έπρεπε να λέγεται Paranormal το site. Άμα σου φέρω 100 άτομα στο στούντιο, θα σου εξηγήσω εγώ. Άφησες και το μαλλί βλέπω, Ναι, το άφησα, αλλά από πάνω σταμάτησε να φυτρώνει. Βλέπεις, και το μαλλί ακόμα αταγμένο στο κόμμα είναι. Τι εννοείς? Είναι κι αυτό σαν αυγό βαφτοχωρισό. Λοιπόν, Γιώργο, θέλεις να μας πεις λίγα λόγια για σένα και το κόμμα σου? Ναι, λίγα λόγια. Όντως, λίγα λόγια για εμένα και το κόμμα μου. Και άμα θες να ξέρεις, εγώ και χριστιανός Ορθόδοξος είμαι, παρόλο που γράφω σατανιστικούς στίχους και φωτογραφίζομαι με μαχαίρια, πριόνια και πεντάλφες. Ναι. Και έχω και οικογένεια. Και είμαι πολύ καθώς πρέπει τύπος. Βλέπεις, φοράω και πουκάμισο. Και το μαλάκα τον τραγουδιστή μας το Βικότνικ που πασαλίβει με μερέντα τη μάπα του και σέρνεται στα βίντεο κλιπ σαν Πακιστανός, θα το διώξω από την πάντα. Να το ξέρεις αυτό. Τελευταία άκουσα ότι κυκλοφορεί ένα σύνθημα που λέει «Πολλούς γερμάδες τρώει ο Γιώργος ο Γερμένης, ποτέ του δεν θα δει το μικρούτσικο του πένις». Με αφορμή αυτό θέλω να σε ρωτήσω κάτι Γιώργο. Το μπούτσο σου, Αντρέα το λένε, είναι μικρούτσικος, γιατί έτσι φημολογείται. Η αλήθεια είναι ότι είχα ένα πρόβλημα με τα κιλά μου. Είχα πραγματικά σοβαρό θέμα τον τελευταίο καιρό. Δεν μπορούσα καθόλου να εντοπίσω σε ποιο μέρος είναι το γεννητικό μου όργανο. Σε ποια περιοχή είναι, πες καλύτερα. Ναι, αυτό. Αφού η γυναίκα μου είχε πάρει τηλέφωνο την αστυνομία και είχε δηλώσει εξαφάνιση. Έκλασες? Όχι, θα πέρασε κανένα μηχανάκι. Μπορεί να ήρθε ο Κασιδιάρης στο στούντιο για να σας κοπανίσει επειδή με κοροϊδεύετε. Για συνέχισε. Που λες, το πέος μου βρέθηκε πολύ γρήγορα, αφού λογικό είναι. Εμείς με τα παιδιά από το 100 κολλητάρια είμαστε. Ναι. Τελικά βρέθηκε πάνω σε μια γαριφαλιά που είχε σκαρφαλώσει και το έπαιζε φίλος της πανσπουδαστικής. Άσε που ήθελε να κάνει αλλαγή φίλου μετά και να γίνει η γυναίκα και από Πένις ήθελε να το αλλάξει και να λέγεται Πένι. Βέβαια μετά του φώναξα «Γέρθη του! Όλοι όρθιοι! Ράους! Εσές! Βάφεν! Σνέλ!» και φοβήθηκε και έγινε πάλι άντρας. Μη γελάτε ρε μαλάκες, παλιοκουμούνια του κερατά, γελάτε με το πρόβλημά μου. Τώρα που ανέφερες τη λέξη κουμούνια, είναι αλήθεια ότι η οικογένειά σου ήταν παλιά κομμουνιστές? Αλήθεια είναι, αλλά μετά τους είπα ότι όλα τα κουμούνια θα τα κάνω εγώ σαπούνια για το μπάνιο, φοβήθηκαν και άλλαξα. Όντως, για να πληθείς εσύ, φαντάζομαι πόσα λίτρα σαπούνι θα χρειαζόταν. Όλο το σόι.
Στο τέλος της σημερινής μας εκπομπής έχεις να κάνεις κάποια δήλωση προς τον ελληνικό λαό? Έξω οι κουκουέδες από το Γκρίς. Νέος Καράτζα Φίρερ, ο Γιώργος Γερμενής. Και κάτι ακόμα, Θεμό, και κάτι ακόμα. Στη χώρα η κατάσταση είναι δυσμενής. Μέταλ, χάος, Γιώργος Γερμενής. Έτσι.